Τώρα είναι Αγιά Σαρακοστή. Αχ, τώρα είναι Αγιές ημέρες. Που λειτουργούν οι εκκλησιές. Αχ, και ψελουνε οι παπάδες. Το μυρολόι της Παναγίας είναι ένας αφηγηματικός θρήνος που εξιστορεί το θείο πάθος της σταύρωσης και του θανάτου του Χριστού μέσα από τη ματιά της συντετριμμένης μητέρας του, της Θεοτόκου Μαρίας. Συναντάται σε εκατοντάδες παραλλαγές, γλωσσικές και μελωδικές, σε περιοχές με ελληνόφωνους χριστιανικούς πληθυσμούς, στην ηπειρωτική και νησιωτική Ελλάδα, στην Κύπρο, αλλά και στην Ανατολία, από τον Πόντο έως τη Μικρά Ασία. Ο θρήνος, μεσαιωνικής λόγιας προέλευσης, διανθίζεται με λαϊκότροπα μοτίβα και περιστατικά που υφαίνονται με στοιχεία από τα Ευαγγέλια και το Ορθόδοξο Υμνολόγιο και εμπλέκονται με θρυλούμενα επεισόδια και κοσμικές πρακτικές της μυρολόγησης του νεκρού. Μια ακατάγραφη έως τώρα παραλλαγή του μυρολογιού της Παναγίας, με ρίζες από τα αλάτσατα της Μικράς Ασίας, τραγουδιέται τα τελευταία χρόνια κατά τη Μεγάλη Παρασκευή στο μικρό προσφυγοχώρι της Κάτω Πουλιάς, στην ενδοχώρα του Ηρακλείου Κρήτης. Η ιστορία της συγκεκριμένης παραλλαγής ξεκινάει από το γειτονικό χωριό της Αγίας Εμνής, όπου εγκαταστάθηκαν συγγενικές οικογένειες προσφύγων από τα αλάτσατα της Μικράς Ασίας μετά τη μικρασιατική καταστροφή και τον ξεριζωμό τους από τις πατρογονικές εστίες στα 1922-1923. Παρά το προσωπικό και συλλογικό τους δράμα, οι πρόσφυγες έκτισαν εδώ μια νέα ζωή με επιμονή, συνεργασία και αλληλοστήριξη, αντλώντας δύναμη από τις γνώσεις, τις παραδόσεις και τον πολιτισμικό πλούτο που έφεραν μαζί τους. Συνθετικός κρίκος με την ζωή στις χαμένες πατρίδες, οι συνήθειες και τα έθιμα του Πάσχα και μεταξύ αυτών η επιτελεστική ιεροτελεστία του μυρολογιού της Παναγίας. Το μυρολόι γινόταν κάθε Μεγάλη Παρασκευή και υπήρχε μια ιεροτελεστία. Δηλαδή το πρωί, ας πούμε, της Μεγάλης Παρασκευής ξυπνούσαμε στο χωριό όπως ξυπνάνε συνήθως νωρίς και από νωρίς οι κοπέλες, οι απάντρευτες, η Νίκη, ίσως η μητέρα μου αργότερα κλπ, η θεία Κατίνα, ας πούμε, και πηγυρίζαν τα σπίτια του χωριού και μαζεύανε λουλούδια. Παίρνανε από τους κήπους, ζητάγανε από τις γυναίκες να τους δώσουν ό,τι ωραιότερο λουλούδι είχαν και το πηγαίνανε στην εκκλησία για το στολισμό του επιταφείου. Μάλλον όλα τα αγόρια τότε, τη Μεγάλη Παρασκευή, ετοιμάζανε έναν καλαμένιο σταυρό που τον ντύνανε με αγριολούλουδα, αυτό θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά αυτή την ημέρα, και κρατώντας τον σταυρό στο ένα χέρι και ένα δενεκάκι, καλαθάκι τέλος πάντων, λέγανε ένα κομμάτι από το μυρολόι της Παναγίας σαν κάλαντα. Και αφού τα συγκεντρώνανε όλα αυτά, χτυπάγανε την καμπάνα ότι δεν είναι έτοιμοι και μαζευότανε και οι γυναίκες, συνήθως οι μεγάλης ηλικίας, όχι συνήθως, οι μεγάλης ηλικίας, και μαζευόταν και αυτές στην εκκλησία, σαν σύνθημα το είχαν την καμπάνα.
οι γυναίκες καθόταν σε ένα ημικύκλιο γύρω-γύρω από τον επιτάφιο, κοιτώντας πάντα προς τη μεριά του επιταφείου, ανατολικά δηλαδή, και εκεί όταν άρχιζε το στόλισμα, αρχίζαν και αυτοί το μυρολόγημα. Ήταν 5-6 γυναίκες χωριανές, αλλά μαζευόταν και πολλές άλλες από τα γύρω χωριά, πάλι προσφύγισσες, και σιγοντάρανε, ας πούμε, στο μυρολόγημα. Στη μέση τώρα του χορού καθόταν η γιαγιά Ισμαράγδα, από ό,τι θυμάμαι, και αυτή άρχιζε το τραγούδι, το μυρολόι, και μυρολογούσε για μισή ώρα περίπου και παραπάνω, γιατί είναι μακροσκελές το μυρολόγημα, και μυρολογούσε πάντα από μνήμης. Δεν ήξερε και γράμματα η γιαγιά, και ήξερε και το θυμότανε αυτό το μυρολόι και το έλεγε όπως το είχε ακούσει από τους δικούς της, μάλλον από τον τόπο που το έφερε. Η Αγία Σεμνή, το μικρό Παρισάκι όπως το λέγανε τότε οι κάτοικοι που ανέστησαν τον έφορο αυτό τόπο με την εργατικότητά τους, έγινε ένα μικρό σημείο αναφοράς για την ευρύτερη περιοχή μεταξύ των μικρασιατών που είχαν κατοικήσει στα γειτονικά χωριά, αλλά και μεταξύ του ντόπιου κριτικού πληθυσμού. Όλες οι γυναίκες οι οποίες παρακολουθούσαν το δρόμενο, ας πούμε, που ερχόταν να παρακολουθήσουν το δρόμενο, ήταν προσφύγισσες, προσφυγοπούλες, αλλά ήταν και ντόπιες. Οι προσφυγοπούλες συνήθως συμμετείχαν στο δρόμενο, ενώ οι γυναίκες οι ντόπιες που δεν το γνωρίζανε καθόταν και ακούγανε, αλλά θυμάμαι ότι ερχόταν πάρα πολύ. Γιατί τότε υπήρχε και το εξής άλλο έθιμο. Κάθε Μεγάλη Παρασκευή, από πολύ νωρίς το πρωί, οι κοπέλες και οι γυναίκες πηγαίνανε στα κοντινά εξοκλήσια και ανάβανε τα καντήλια. Δηλαδή φτάνανε μέχρι και την Αγία Σεμνή, ας πούμε, ή και το Λευκοχώρι καμιά φορά. Αλλά, λέει, στην Αγία Σεμνή πηγαίνανε όχι απλώς να ανάψουν τα καντήλια, αλλά να ακούσουν το μυρολόι της Παναγίας από τη Σμαράγδα. Μάλλον τους έκανε και εντύπωση ότι το τραγουδούσε μέσα στην εκκλησία. Βέβαια εκεί θα ακουγόταν πιο δραματικό, ήταν πρόσφυγες όλοι σε αυτό το χωριό. Και νομίζω η Σμαράγδα δεν μπορεί να έχει ωραία φωνή και η μελωδία, όπως λέγανε, ήταν ωραία, αλλά εγώ τώρα λέω ότι προφανώς όλο αυτό ήταν φορτισμένο και με το δικό της τον πόνο και των προσφύγων τον πόνο. Κι Παναγιά σαν τ' ακούσε, έπεσε και λιγώθη. Για τους πρόσφυγες, το σπαρακτικό μυρολόι της Παναγίας αποτέλεσε μέσω έκφρασης της συναισθηματικής συμμετοχής του στο θείο δράμα, αλλά και θρηνητική εκτόνωση του προσωπικού και συλλογικού πόνου για τον ξεριζωμό, το χαμό αγαπημένων προσώπων, της αγωνίας επιβίωσης στη νέα πατρίδα και της ανάγκης διατήρησης των ιδιαίτερων πολιτισμικών χαρακτηριστικών τους. Παράλληλα όμως, η έντονα συναισθηματική επιτέλεση του μυρολογιού αποτέλεσε και σημείο πολιτιστικής συνέβρεσης με το γηγενή πληθυσμό της Κρήτης και τη δική του πολιτισμική κληρονομιά. Θέλω να συμπληρώσω ότι λεγόταν το μυρολόγιο εκεί και ότι αυτό απέκτησε και φήμη. Το γεγονός αυτό απέκτησε φήμη και από τα γύρω χωριά, δηλαδή από τη Ζήντα, από τη Μουσούτα, από τη Βιτσιλιά, από το Μιλιαρδίσι, από το Λευκοχώρι, από τα Πάρτυρα. Ερχόταν οι γυναίκες για να ακούσουν το μυρολόγιο. Αυτό είναι νομίζω αρκετά, γιατί η γιαγιά το έλεγε πάρα πολύ ωραία, είχε και πολύ ωραία φωνή η γιαγιά Ισμαράγδα, και το έλεγε και γινόταν και κάθε χρόνο. Και έτσι ερχότανε και πραγματικά με ευλάβεια τα ακούγανε. Εγώ θυμάμαι τις γυναίκες που καθόταν εκεί στο ημικύκλιο και κλαίγανε. Κλαίγανε πραγματικά δηλαδή. Έλεγε μάλλον κάθε φορά που το έλεγε, συγκινούνταν, δηλαδή φαινόταν στο πρόσωπό της η συγκίνηση, πόσο
γλυκιά ήταν η φωνή της έκανε τρομερή εντύπωση και το θυμόταν, ας πούμε. Και μάλιστα έλεγε πάντα, αυτή το έλεγε αλλιώς. Δηλαδή τα λόγια, νομίζω έλεγε τα λόγια δεν ήταν πολύ διαφορετικά, αλλά ήταν άλλη μελωδία. Σήμερο μαύρος ουρανός, σήμερο μαύρη μέρα, σήμερο όλοι χλίβονται και τα βουνά λυπώνται, σήμερο έβαλαν βουλή οι άνομοι Εβραίοι, οι άνομοι και τα σκυλιά και οι τρεις καταραμένοι. Η παραλλαγή του αλατσατιανού μυρολογιού στη σημερινή του επιβίωση παρουσιάζει μια γλωσσική και μελωδική ιδιαιτερότητα που φαίνεται να έχει επηρεαστεί από την τροπικότητα της κριτικής μουσικής παράδοσης, διατηρώντας όμως τη μικρασιατική του εκφορά και χαρακτηριστική μελωδικότητα. Πριν να του βάλουν τα καρφιά, αχ, και μου τον θάνατωσουν. Η παραλλαγή αυτή διασώθηκε έως σήμερα, περνώντας από μάνα σε κόρη και από γιαγιά σε εγγονή. Ο χώρος επιτέλεσης, ωστόσο, άλλαξε. Η κόρη της Μαράγδας, Αγγέλα, παντρεύτηκε και εγκαταστάθηκε στο κοντινό χωριό της Κάτω Πουλιάς, αλλά συνέχισε να τραγουδάει το μυρολόι στα παιδιά και τα εγγόνια της, κυρίως ιδιωτικά τη Μεγάλη Παρασκευή. Τα τελευταία χρόνια, με πρωτοβουλία απογόνων της Αγγέλας, μελών του Πολιτιστικού Συλλόγου της Κάτω Πουλιάς και με τη σύμφωνη γνώμη του ιερέα της Ενορίας, το μυρολόγι της Παναγίας εντάσσεται στην τελετουργική επιτέλεση της Μεγάλης Παρασκευής. Αποκομμένο πλέον από το στολισμό του επιταφείου, το μυρολόι που τραγουδάει η εγγονή της Αγγέλας προσκαλεί το πίμνιο στην εκκλησία πριν την έναρξη της επίσημης εκκλησιαστικής ακολουθίας του επιταφείου θρήνου. Τώρα είναι Αγιά Σαρακοστή. Αχ, τώρα είναι Αγιές ημέρες. Το μυρολόγι επιτείνει τη θρησκευτική μυσταγωγία, στην οποία η ανθρώπινη ενσυναίσθηση με το μητρικό δράμα συνδέεται με το θείο πάθος και τη χριστιανική προσμονή για Ανάσταση. Παράλληλα, η επιτέλεσή του λειτουργεί σαν μια ιδιότυπη δήλωση τοπικής ιδιαιτερότητας, κοινοτικής επανένωσης και ταυτοτικής επανένταξης στον οικείο χώρο του χωριού για τους Κατοπουλιανούς, οι περισσότεροι από τους οποίους επιστρέφουν εδώ για τις εορταστικές μέρες του Πάσχα. Αυτές οι προσπάθειες άρχισαν να πραγματοποιούνται, να υλοποιούνται μετά τις αρχές της δεκαετίας του 80 και βέβαια δεν τις ανακαλύψαμε εμείς, η γενιά η δικιά μας. Προκύψανε μετά από συζητήσεις, μετά από αναπαλαιωμένα έθιμα, μετά στο καφενείο, παρά την προσπάθεια της τηλεόρασης της Πλωτινής να κλείσει ένα κεφάλαιο, αυτό δεν μπόρεσε να το κλείσει, γιατί αυτοί οι άνθρωποι ήρθαν πλασμένοι με αυτά τα αισθήματα και έπρεπε κάποιος να τα εξωτερικεύσουν. Αυτή η εξωτερήκευση λοιπόν πέρασε και σε εμάς, γιατί η γενιά η δικιά μας, λέω τώρα ξανά, είμαι κοντά στα 70, λίγο προηγούμενα, λίγο μετά,
Αυτή η γενιά αναβίωσε τους πολιτιστικούς συλλόγους. Αυτή τους έφτιαξε. Οι προηγούμενοι, θες από οικονομική εξαθλίωση, θες από οι προτεραιότητες ήταν άλλες και δεν μπορούσε να ασχοληθεί με τα κοινά, του συνεταιρισμό και με όλα αυτά. Ήταν πρωτοπορία το χωριό μας. Έτσι λοιπόν αυτό το αίσθημα, αυτή την ανάγκη έπεσε ο κλήρος να την υλοποιήσουμε εμείς, η δικιά μας γενιά. Μέσω τέτοιων κοινοτικών προσπαθειών, τα τελευταία χρόνια, ο Πολιτιστικός Σύλλογος της Κάτω Πουλιάς προσπαθεί να επανασυνδέσει την διασκορπισμένη κοινότητα τόσο με το μικρασιατικό παρελθόν της, όσο και με το μνημονικό της παρόν. Η κοινοτική βρύση που κατασκεύασαν οι ίδιοι οι κάτοικοι, μικρή ενθύμηση της δημόσιας βρύσης στο μικρασιατικό Σαΐπι, χωριό καταγωγής των περισσότερων, αλλά και το μικρό κομψό εκκλησάκι του Αγίου Πνεύματος που διαμόρφωσαν με τα χέρια τους στο ψηλότερο σημείο του χωριού, φιλοδοξούν να λειτουργήσουν ως σημεία τακτικής συνέβρεσης και ισχυροποίησης των μεταξύ τους δεσμών που έχουν αμβληνθεί με τη σταδιακή εγκατάλειψη του χωριού. Ποιος είδε γιο στο σταυρώμα, αχ, και μάνα στο τραπέζι. Η ανανοηματοδότηση παραδόσεων και η αναπλαισίωση εθήμων, όπως η σύγχρονη επιτέλεση του μυρολογιού της Παναγίας, αποσκοπούν στη συγκρότηση νέων συλλογικών παραστάσεων και μνήμης για τους τωρινούς και μελλοντικούς φορείς της ιστορικής συνείδησης της κοινότητας. Και της το ξαναλέει. Από εκφραστικό μέσο του προσφυγικού τραύματος του ξεριζωμού και του χαμού αγαπημένων προσώπων της πρώτης γενιάς των μικρασιατών προσφύγων, το μυρολόγι αναδύεται σε στοιχείο επανασύνδεσης με το παρελθόν για τους νεότερους απογόνους τους, ένα λιθαράκι στην προσπάθεια διατήρησης της συλλογικής προσφυγικής ιστορικής ταυτότητας. Παράλληλα, η ένταξή του σε μια δημόσια τελετή όπου παρίστανται απόγονοι και επίγονοι προσφύγων, αλλά και άτομα από την ευρύτερη περιοχή χωρίς απαραίτητα προσφυγικές καταβολές, συγκροτεί εν σώματα νέους φορείς νοήματος και κοινών ταυτοτικών αναφορών, που συνεχίζουν να διαμορφώνουν την άειλη πολιτιστική κληρονομιά και δημιουργία στο παρόν για το μέλλον. Μόνο στην άκρη του γυαλού, αχ, το κύμα να σε δει.